Με ψηλό. Να την πάει στα πόδια, θα προτιμήσει Βασιλόπουλο. Βασιλόπουλος για 3, ο οποίος είναι ζεστός στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ δίνει ευκαιρία. Διορθώνει. Και να κάνει το 71-69. 3 λεπτά πριν το φινάλε. Το Περιστέρι επιμένει για την νίκη. Τόμας. Αντετοκούμπο. Φάουλ. Αντετοκούμπο. 71-70. Αντετοκούμπο που έχει μόλις 43% βολές το ονομάζει σήμερα. Τον playmaker της ομάδας, τον αναπληρωματικό βεβαίως, ο οποίος δεν είναι στην δεκάδα κανονικά. Χάρο βρίσκει διάδρομο ψηλά, απίστευτη τάπα στην κατακόρυφο επί της ουσίας από τον Γκίστ. 71-72 για το φινάλε. Λεκαβίτσιος με Γκρέι, ο Γκίστ που έβγαλε μια φάση καταπληκτική στην άμυνα. Αντετοκούμπο στημένος για 3. Αστοχή. Ίσως φάουλ εκεί. Έσπρωξε ο Μπέντρι με το χέρι. Γκρέι. Χάρο. 2-12 για το φινάλε. Με κοντό αντίπαλο Μπέντιλ. Ξεφεύγει στον αέρα από το Αντετοκούμπο. 73-70. Έχουμε μια κατάσταση δύσκολη για τον Παναθηναϊκό αυτή τη στιγμή. Ο Μπέντιλ φτάνει στους 21 και είναι ο κορυφαίος παίκτης του αγώνα. Σε άμυνα και επίθεση. Αντετοκούμπο δεν έχει κάνει κάποια αλλαγή. Ετοιμάζει τον Παπαπέτρου. Κιλπάτρικ αστοχή. Και αυτή τη στιγμή το momentum του αγώνα είναι καθαρά Περιστέρι. 73-70, 100 δευτερόλεπτα για το φινάλε. Ετοιμάζεται ο Παπαπέτρου. Δεν βλέπω άλλη κίνηση για κάποιον άλλο παίκτη. Το Λάγκφορντ για παράδειγμα. Χάρο. Γκρέι για 3. Έχουμε μια άλλη κατάσταση. Περιστέρι Παναθηναϊκός 76-70. Μια άμυνα που έχει αντιμετωπίσει προβλήματα, ειδικά μέσα στο ζωγραφιστό στις τελευταίες φάσεις. Λάγκφορντ που επανήλθε για 3. Δεν βγαίνει το μεγάλο σουτ. 76-71 και 12. 69% βολές ο Παναθηναϊκός. Η μπάλα στο Χάρο και δύσκολα θα φύγει μέχρι το τέλος της επίδυσης από το Χάρο. Ναι, γιατί έτσι και κρατάνε κατοχή και μπορεί να βγει και μια καλή πάσα η επίθεση. Ο Λεκαβίτσιος πάνω του. Έχουν αφήσει ελεύθερο τον Μπέντιλ. Γκρέι σε ένα σουτ που ίσως καθορίσει την εξέλιξη του σε γραμμή 78-70. Είναι δίποτο. Λεκαβίτσιος, αστοχή, Γκίστ. Απεγκλωβίζεται 78-72. Ο Παναθηναϊκός παραμένει ζωντανός. 39 και 7 σε αυτό το παιχνίδι που είναι γκραγκινιόλ, είναι θρίδερ. Βάλτε ό,τι επίθετο θέλετε. 72. Ο Χάρο, ο οποίος είναι συνήθως εύστοχος βολές. 79-72. Ράιαν Χάρο. Ευστοχή 80-70. Διαφορά σε 8 και πρόσεχε. Τώρα πια και τα 40 δευτερόλεπτα μια ειδική κατάσταση. Ναι, την μπάλα έχει σαφή πλεονέκτημα το Περιστέρι. Λεκαβίτσιος. Λάγκφορντ σε κίνηση. Κακό σουτ. Αυτή τη στιγμή το Περιστέρι έχει σφιχταγκαλιάσει την νίκη. Έτσι. Για να καταρρύψει σήμερα για πρώτη φορά φέτος το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Ναι. Το παιχνίδι επί της ουσίας έχει τελειώσει. Το Περιστέρι έχει κερδίσει. 13 δευτερόλεπτα. Πολύ δίκαια. Και οι παίκτες Παναθηναϊκού δεν ασχολούνται. Γκρέι από πάρα πολύ μακριά. Airball, Γκίστ. Παπαπέτρου δεν εκδοθεί καν επίθεση. Το Περιστέρι στην έκπληξη της χρονιάς απέναντι στον Ευρωπαίο Παναθηναϊκό. Εδώ πιτίνο με παιδουλάκι. Υπολείπεται 8 πόντων. Χάνει με 8 πόντους στην έκπληξη όχι μόνο της χρονιάς. Από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις των τελευταίων ετών στο ελληνικό. Πρέπει από τώρα και μετά να σκεφτεί το μεγάλο μάτς με την Μπουτζούζ. Αν δεν το σκεφτόταν ήδη στη διάρκεια του παιχνιδιού, βέβαια αυτό δεν ακυρώνει την πολύ καλή. Τεράστια νίκη του Περιστερίου. Λοιπόν, 20-22. Like what's next, what's that, what's up? I just want chill, drink, smoke, fuck.